Σήμερα θα λύσουμε το εξής πρόβλημα. Ένα ζεύγος αριθμών, των οποίων το άθροισμα είναι ίσο με το γινόμενο, είναι το 2,2, αφού 2 συν 2 ίσον 2 επί 2. Ένα άλλο ζεύγος είναι το 0,0, αφού 0 συν 0 ισούται 0 επί 0. Θα βρούμε όλα τα ζεύγη πραγματικών αριθμών χ, ψ που έχουν την ιδιότητα χ συν ψ ίσον χ επί ψ. Ας δοκιμάσουμε αν το χ είναι 3, αν μπορούμε να βρούμε ένα κατάλληλο ψ ώστε το χ συν ψ να ισούται με χ επί ψ. Η εξίσωση 1 λοιπόν, αν το χ είναι 3, γράφεται 3 συν ψ ίσον 3 επί ψ. Λύνουμε την εξίσωση αυτή, μεταφέρουμε το ψ στο δεύτερο μέλος, 3 ίσον 3 ψ μείον ψ, 3 ίσον 2 ψ, άρα ψ ίσον 3 δεύτερα. Δηλαδή αν το χ είναι 3 και το ψ είναι 3 δεύτερα, το χ συν ψ ισούται με χ επί ψ. Ας το κάνουμε ένα έλεγχο. Πράγματι το χ συν ψ είναι 3 συν 3 δεύτερα. Θα κάνουμε ομώνυμα, το 3 είναι 6 δεύτερα συν 3 δεύτερα ίσον 9 δεύτερα και το χ επί ψ είναι 3 επί 3 δεύτερα που κάνει και αυτό 9 δεύτερα, δηλαδή το χ συν ψ στην περίπτωση αυτή ισούται με χ επί ψ. Ας δοκιμάσουμε κάποια άλλη τιμή για το χ. Ας πούμε το χ ίσον 4. Αν το χ είναι 4, η εξίσωση αυτή η 1 γράφεται 4 συν ψ ίσον 4 επί ψ. Λύνουμε την εξίσωση αυτή όπως και την προηγούμενη, μεταφέρουμε το ψ στο δεύτερο μέλος, 4 ίσον 4 ψ μείον ψ, 4 ίσον 3 ψ, άρα ψ ίσον 4 τρίτα. Ας το κάνουμε και έναν έλεγχο, αν πράγματι με αυτές τις τιμές χ ίσον 4 και ψ ίσον 4 τρίτα, το άθροισμα χ συν ψ είναι ίσο με το γινόμενο χ επί ψ. Το χ συν ψ στην περίπτωση αυτή είναι 4 συν 4 τρίτα. Θα κάνουμε ομώνυμα, το 4 είναι 12 τρίτα συν 4 τρίτα ίσον 16 τρίτα. Και το γινόμενο χ επί ψ είναι 4 επί 4 τρίτα που κάνει και αυτό 16 τρίτα, δηλαδή και στην περίπτωση αυτή το χ συν ψ ισούται με χ επί ψ. Ας δοκιμάσουμε, μπορούμε να βάλουμε στο χ την οποιαδήποτε τιμή α και να βρούμε ένα κατάλληλο ψ ώστε το χ συν ψ να ισούται με χ επί ψ. Αν το χ είναι α, η εξίσωση αυτή γράφεται α συν ψ ίσον α επί ψ. Λύνουμε την εξίσωση αυτή όπως και τις προηγούμενες. Μεταφέρουμε το ψ στο δεύτερο μέλος, α ίσον α επί ψ μείον ψ. Βγάζουμε το ψ κοινό παράγοντα, α ίσον α πλην 1 επί ψ. Εδώ τώρα έχουμε ένα πρόβλημα. Θέλουμε να διαιρέσουμε με το α πλην 1 και τα δύο μέλη για να βρούμε το ψ, αλλά στην περίπτωση που το α πλην 1 είναι 0, δεν μπορούμε να διαιρέσουμε. Ελέγχουμε λοιπόν τι γίνεται στην περίπτωση α πλην 1 ίσο με το 0, δηλαδή α ίσον 1. Αν λοιπόν το α πλην 1 είναι 0, δηλαδή το α είναι ίσο με το 1, η εξίσωση 2 γράφεται 1 ίσον 0 επί ψ και είναι μια αδύνατη εξίσωση. Δηλαδή αν το α είναι 1 δεν υπάρχει ψ ώστε το άθροισμα χ συν ψ να ισούται με το χ επί ψ.
Αν το α είναι διαφορετικό του 1 ή αλλιώς αν το α πλην 1 είναι διάφορο του μηδενός, άρα το α είναι διαφορετικό του 1, μπορούμε να διαιρέσουμε και τα δύο μέλη της εξίσωσης 2 με το α πλην 1 και να βρούμε το ψ. Το ψ λοιπόν είναι α δι α πλην 1. Δηλαδή στην περίπτωση που το α δεν είναι 1, μπορούμε να βρούμε το κατάλληλο ψ ώστε το χ συν ψ να ισούται με το χ επί ψ. Ας το κάνουμε και έναν έλεγχο. Το χ συν ψ, δηλαδή α συν α δι α πλην 1, τα κάνουμε μόνιμα, παρονομαστή βάζουμε το α πλην 1, πολλαπλασιάζουμε τον αριθμητή με το α πλην 1, τώρα που είναι ομώνυμα προσθέτουμε τους αριθμητές, ταυτόχρονα κάνω και τον πολλαπλασιασμό α τετράγωνο πλην α συν α δι α πλην 1, αυτά ανάγονται α τετράγωνο δι α πλην 1. Αυτό είναι το χ συν ψ και το χ επί ψ είναι α επί α δι α πλην 1 και κάνει και αυτό α τετράγωνο δι α πλην 1, δηλαδή πάλι το χ συν ψ ισούται με το χ επί ψ. Το συμπέρασμα το οποίο προκύπτει είναι το εξής: για οποιαδήποτε τιμή του χ, την α, εκτός από την τιμή χ ίσον 1, μπορούμε να βρούμε ένα κατάλληλο ψ, ώστε το χ συν ψ να ισούται με χ επί ψ. Υπάρχουν με άλλα λόγια άπειρα ζεύγη χ, ψ της μορφής α, α δι α πλην 1, τέτοια ώστε το χ συν ψ να ισούται με χ επί ψ, με την προϋπόθεση ότι το α είναι διαφορετικό του 1. Αυτή είναι η λύση του προβλήματος, αλλά θέλω να κάνω κάποιες σημαντικές παρατηρήσεις πάνω στη λύση. Όταν βάλαμε στο χ την τιμή 3 και λύσαμε την εξίσωση 1 με άγνωστο το ψ, βρήκαμε μία τιμή του ψ, η οποία όπως φάνηκε και από τον έλεγχο ή αλλιώς την επαλήθευση, είχε την ιδιότητα το χ συν ψ να ισούται με χ επί ψ. Το ίδιο κάναμε και με την τιμή χ ίσον 4, βρήκαμε κάποιο ψ και επαληθεύσαμε, ελέγξαμε δηλαδή, αν το χ συν ψ είναι ίσο με το χ επί ψ και πράγματι ήταν. Το ίδιο κάναμε και για την τυχαία τιμή χ ίσον α. Το ερώτημα είναι το εξής: χρειάζονταν αυτοί οι έλεγχοι? Η απάντηση είναι όχι, δεν χρειάζονταν. Γιατί δεν χρειάζονταν? Γιατί η διαδικασία με την οποία λύθηκαν οι αντίστοιχες εξισώσεις για να βρούμε το ψ ήταν τέτοια ώστε ήταν σίγουρο ότι οι ρίζες που θα βρούμε θα επαληθεύουν την εξίσωση 1, δηλαδή το χ συν ψ θα ισούται με το χ επί ψ. Πού οφείλεται αυτό? Αυτό οφείλεται στη χρήση των σωστών συμβόλων για τις λύσεις των εξισώσεων. Χρησιμοποιήθηκε το σύμβολο ισοδύναμο. Σε κάποιο από τα επόμενα βίντεο θα κάνω ένα μάθημα στο οποίο θα εξηγώ τη σημασία των συμβόλων συνεπάγεται και ισοδύναμο, τι σημαίνουν τα σύμβολα αυτά και πώς και πότε χρησιμοποιούνται. Με δύο λόγια θα καταλήξω στο συμπέρασμα ότι αν η λύση μιας εξίσωσης μπορεί να γίνει με τη βοήθεια αυτών των συμβόλων των ισοδυναμιών, αν δηλαδή όλες αυτές οι ισοδυναμίες που χρησιμοποιήθηκαν για τη λύση των εξισώσεων είναι σωστές, τότε είναι σίγουρο ότι οι ρίζες που βρίσκουμε θα επαληθεύουν την αρχική εξίσωση και δεν χρειάζεται καμία επαλήθευση. Αντίθετα, αν δεν μπορώ να χρησιμοποιήσω τα σύμβολα αυτά στις λύσεις των εξισώσεων, τότε οι ρίζες που βρίσκω δεν είναι σίγουρο ότι επαληθεύουν την αρχική εξίσωση και χρειάζεται οπωσδήποτε, το επαναλαμβάνω, χρειάζεται οπωσδήποτε επαλήθευση.
Έχω ένα τέτοιο πρόβλημα λυμμένο σε κάποιο βίντεο από αυτά που υπάρχουν στο κανάλι μου με το όνομα Solving the Equation ρίζα χ συν 3 ίσον 3 πλην χ. Για τη λύση της εξίσωσης αυτής δεν χρησιμοποιώ τα σύμβολα συνεπάγεται και ισοδύναμο, βρίσκω δύο ρίζες και μετά από επαλήθευση βεβαιώνομαι ότι η μία ρίζα είναι δεκτή διότι επαληθεύει την εξίσωση αυτήν, ενώ η άλλη ρίζα δεν επαληθεύει την εξίσωση αυτήν και απορρίπτεται. Εξηγώ στο βίντεο αυτό ποιος είναι ο λόγος για τον οποίο η μία ρίζα που βρήκαμε δεν επαληθεύει την εξίσωση. Πιστεύω ότι θα βρείτε πολύ ενδιαφέρον να δείτε το βίντεο αυτό. Ανεξάρτητα από αυτό, σε κάποιο βίντεο όπως σας είπα, θα εξηγήσω τη χρήση των συμβόλων αυτών, από τα οποία σύμβολα εξαρτιέται αν η λύση που κάναμε είναι πλήρης ή αν είναι σωστή και πότε χρειάζεται η επαλήθευση στη λύση ενός προβλήματος. Αυτά ήθελα να σας πω για σήμερα. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε τη σημερινή παρουσίαση.